Μία πολύ συχνή ερώτηση που μου κάνετε είναι πώς μπορείτε να παρακινήσετε τον εαυτό σας όταν είστε στις μαύρες σας. Και σήμερα έχω να σας δώσω 3 συμβουλές. Πρώτον, υπενθυμίστε στον εαυτό σας το γιατί. Γιατί κάνετε ό,τι κάνετε, γιατί έχει αξία για εσάς όλη αυτή η προσπάθεια και γράψτε την σε χαρτί ή πείτε την δυνατά στον εαυτό σας. Δεύτερον, δράστε, κάντε κάτι. Αυτό που πολλές φορές σας κρατάει πίσω, αυτό που σας δημιουργεί αμφιβολίες, δεν είναι τίποτα άλλο από τις ίδιες τις σκέψεις σας. Επομένως, δράστε πριν έρθουν αυτές οι σκέψεις ή κάντε το ακόμα και αν υπάρχουν αυτές οι σκέψεις. Δεν είναι τυχαία η διαφήμιση με το just do it. Και τρίτον, μην εξουθενώνετε τον εαυτό σας. Υπάρχει αυτή η λανθασμένη πεποίθηση ότι αν φτάσω τον εαυτό μου στα άκρα θα πετύχω. Δεν είναι όμως έτσι. Μπορείτε να πάτε με τους ρυθμούς σας και αν κάνετε σταθερά βήματα και πηγαίνετε με τους ρυθμούς σας θα έχετε και διπλό όφελος, γιατί θα κατανοήσετε καλύτερα τι ακριβώς θέλετε, αλλά και γιατί κάνετε όλη αυτή την προσπάθεια και έτσι θα μπορέσετε και να δώσετε τον καλύτερο εαυτό σας.